υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος Στάθη, δεν ξέρουμε γιατί. Ο μαζοχισμός είναι ένα πρόβλημα στις ημέρες μας που θέλουν για κάποιο λόγο ένα ακόμα ανέκδοτο. Και στέλνουν και διάφορα, στέλνουν δικές τους προτάσεις. Εκ των οποίων επέλεξα την εξής. Θα ακούσουμε ανέκδοτο. Θα πει ανέκδοτο πάλι. Όχι, εγώ το έστειλα ένας τηλεθεατής. Κατάλαβες. Λοιπόν, τηλεθεατή μου, άκου το ανέκδοτος. Το οποίο πάει ως εξής: είναι ο ελέφαντας και ο ποντικός που περπατούν μες στη ζούγκλα. Καμαρωτή, φίλοι, κατάλαβες. Ελέφαντας, ποντικός από δίπλα και λέει και ποντικός. Πω, πως σκόνη που σηκώνουμε. Καταλάβατε δηλαδή. Τελείωσε. Εντάξει, τελείωσε. It's over. Εντάξει, αυτό είναι γελάει, καλό θα ήταν. Μια μέρα. Ακόμα και το βίντεο θα φύγει. Είμαι σίγουρο. Είχε ελέφαντα, Είχε ο ελέφαντας φίλο ποντικό. Βέβαια με τον ελέφαντα δεν είναι καταπληκτικό εκείνος ο ελέφαντας ο οποίος περνάει συνέχεια και καταστρέφει τη φωλιά που έχουν κάνει τα μυρμήγκια. Καταπληκτικό, η εικόνα δηλαδή. Ναι. Γενικότερα η σχέση του ελέφαντα με τα μυρμήγκια στα ανέκδοτα με τρελαίνει. Και τους καταστρέφει κάθε μέρα την μυρμηγκοφωλιά. Οι άλλοι ξέρεις είχαν μαμηθεί να πούμε. Ξέρεις τι φτιάχνουν τα μυρμήγκια, έχεις δει έτσι. Ναι. Φωτογραφία. Εγώ προσέξω. Πλάκα το λες. Πλάκα κάνεις. Λοιπόν, με ζωνέτες, Πισίνα εσωτερικιά κάτω στο κόμμα. Πισίνες, τζακούτσια. Λοιπόν, έχουν φτιάξει την... Τα μυρμηγκιάκια. Οπότε, παιδιά, δεν είμαστε για να κάνουμε εκπομπή την Παρασκευή, αλήθεια. Το Ντουμπάι που τέλος πάντων, έχουν φτιάξει τη φωλιά τους, έχουν ταλαιπωρηθεί πολύ και περνάει κάθε μέρα ο ελέφαντας και την πατάει. Πάπ, την καταστρέφει. Δεν μπορούν άλλο, τα έχουν πάρει στο κρανίο, κάνουν ένα meeting, τα μυρμήγκια λέει εντάξει, παιδιά, δεν γίνεται άλλο, τη στήσουμε, δεν μπορεί να ζήσουμε όλοι μας, φτιάχνουμε να καταστρέφουμε. Πήγε ο Μύρμηγκας Καλατράβα και δεν γίνεται. Τα δημόσια έργα, ξαναγίνονται διαμαρτυρίες για σκάνδαλα που πάνε τα λεφτά μας για τα έργα. Είναι βαλτός ο ελέφαντας. Στην Ελλάδα Στην Ελλάδα γίνεται. Και τέλος πάντων κάνουν το meeting, λέει θα τη στήσουμε, να την πέσουμε, να την τελειώσουμε. Λογικό. Του τη στείλουν όλα τα μυρμήγκια, παραμονεύουν, οπότε έρχεται με το που έρχεται ο ελέφαντας κάνουν όλα. Όπως είπε και ο Κοντέτος, σκίστε το! Να σου πω κάνω όλα τα μυρμήγκια ένα ντου, πέφτουν πάνω στο ελέφαντα, ξέρεις τα μυρμήγκια είναι πάνω στο ελέφαντα, οπότε ο ελέφαντας ξέρεις, καταλαβαίνει κάτι, άρχισε μια κίνηση να νιώθει, κάποια στιγμή κοιτάει λίγο, βλέπει πολύ μυρμήγκια πάνω, έτσι, όχι ο Σουλτάν, όχι. Εντάξει, δεν ήταν και ελέφαντας, δεν ήταν και πολύ. Πετάει όλα τα μυρμήγκια, πετιούνται όλα, ξέρεις κάτω σαν μη συμβαίνει τίποτα, αλλά μένει ένα μυρμήγκι κρεμασμένο εδώ από το λαιμότε, έτσι ίσα ίσα και φωνάζουν τα άλλα, πνίξ τον Μιτσάρα! Είναι πολύ ωραίο. Είναι ο ίδιος ο Μίτσος που χτυπάει την πόρτα του ελέφαντα, ανοίγει ο ελέφαντας απορριμμένος, κοιτάει κάτω, βλέπει το μυρμήγκι, το μυρμήγκι είναι έτσι. Του λέει, για τι έγινε? Του λέει ο ελέφαντας, καλά παρακαλώ, δεν μου λες είναι η αδελφή σου μέσα? Λέει ο ελέφαντας, όχι δεν απουσιάζει αυτή τη στιγμή. Καλά ανέωθη, πες ότι πέρασε ο Μιτσάρας. Και φεύγει. Τι σχέση μπορεί να έχει η αδελφή του με το Μιτσάρα? Τι όμως? Συγγνώμη, είναι προσωπικό γούστο, είναι λίγο παράξενο το κατάλαβα. Πάμε λίγο στα... Αυτά. Πολύ ωραία. Να επιστρέψουμε στο βασικό περιεχόμενο της εκπομπής που είναι η καταπληκτική μας θεματολογία που έχουμε τόσο μεγάλη όρεξη να ασχοληθούμε μαζί της. Στο νούμερο 25, αλλάξαν τα πράγματα, πω βαριέμαι, γιατί να μην πούμε καλά, δεν ξέρω. 6.000 μυρμήγκια ντυμένα ρύζι λίστεψαν κινέζικο εστιατόριο. Τώρα το στα καλά καθούμενα. Δεν μπορώ. Αχ, δεν μου δεν πω ένα τώρα δύσκολα. Μεταφιές βρίσω τώρα. Δηλαδή πώς γίνεται να πω όλη αυτή την κατηφόρα χωρίς να βρίσω καθόλου. Με την Ντέζη και το Μέρμιγκα, ναι. Α, παιδιά. Πρέπει να σηκώ. Θα σου βρει το Σάββατο. Η πρώτη εκπομπή στην τηλεόραση που κάποιοι άνθρωποι συζητάνε για το αν μπορέσουν να πούν τελικά ένα ανέκδοτο. Θα τελειώσει η εκπομπή. Θα προσπαθήσω να μην βρίσω. Θα το πω. Πες το Γιάννη. Θα σηκωθώ εκεί στη γωνία να ξέρετε. Μέσα στο κοντρόλ. Να μην τρομάξετε. Κάτσε να ετοιμαστώ εγώ με τα τι λέει, τα τέτοια. Κυρίες και κύριοι, να πατήσω και όλα. είμαστε έτοιμοι για το ανέκδοτο του Γιάννη Σερβετά. Θεέ μου. Εδώ. Κρίσπαζε. Παραλία και ο Μέρμιγκας είναι εξαπλωμένος. Απλό στρακάτο, γυαλί μαύρο ηλίου και κάνει ηλιοθεραπεία. Πασαλιμένος, όλα μια χαρά. Δεν πειράζει κανένα. Ξαφνικά η Ντέζη, ελεφαντίνα, έρχεται από μακριά. Τρέχοντας. Καθώς περνάει, πατάει άμμο η οποία πέφτει πάνω στο Μιτσάρα. Κατεβαίνει ο Μιτσάρας και αρχίζει και τη φωνάζει. Μωρή χοντρή! Σταματάει η Ντέζη
Κοιτάει αριστερά, δεξιά. Παρακαλώ, του λέει. Τι παρακαλάς, μωρή κουράδα, του λέει. Πλάκα με κάνεις τώρα. Είμαι, λέει, ξαπλωμένος εδώ, κάνω γιατροφία. Και περνάς, βρε, έτσι πως είσαι θωρεκτό. Να σκοτώσεις και κανένα χριστιανό, δεν προσέχεις λίγο, βρε πόθη. Τι λέει? Χίλια συγγνώμη του, χίλια συγγνώμη, ειλικρινά από την ψυχή μου το λέω. Τι ειλικρινά, ρε, τι λέει, ρε, πως είσαι έτσι, βρε κουράδα, ρε. Φορογιαλιά, άμα δεν μπορείς να σκοτώσεις κανένα, βρε. Σας είπα, κυριέ μου, λέει. Συγγνώμη, να τυχαίες το τη συγγνώμη σου, μωρέ, τώρα μη σε πάρω από το λαιμό. Καλησπέρα σας. Το ξέρω και με άλλα ονόματα. Ωραία. Ωραία. Και τώρα τι κάνουμε, παιδιά? Είπα να το πω αυτό. Ωραία ιδέα. Εντάξει, δεν είναι εκπομπή. Αυτό ζητάμε ειλικρινά, συγγνώμη, το καταλαβαίνουμε. Μάλλον κάνουμε πάρτι μόνοι μας. Ας κάνουμε μια προσπάθεια έτσι. Πρέπει να πούμε στο κανάλι ή να ξαναστήσουν το X Factor Άρτσι Μπούρτσι για την άλλη Παρασκευή. Ό,τι να είναι. Η προκοπή δεν θα γίνει. Και βάλτε μέσα, ξέρεις, ταλέντα. Βάλε μέσα τον Τζίγλα του Μίκο. Τι να βάλε μέσα να γεμίσει η ώρα, βάλε. Γιατί δεν κάνουν ένα X Factor με αυτούς? Ο Κουνέλης, ο Τσίχλας, ο Τσίχλας, ο Κουνέλης. Και θα είναι και μια προσφορά της Trident. Έχουμε και ένα χορηγό έτοιμο. Η Trident δεν ήταν το X Factor. Τον Τσίχλα βάλτε, ρε παιδιά. Σάκη σε πετάει τσίκλες μασημένες. Αντί για Ρέιμπα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Ό,τι να είναι. Έστειλαν το φοβερό ανέκδοτο που ο γιος του Θεού, όχι η κόρη του Θεού, ναι, όχι η κόρη του διαβόλου, τα φτιάχνει με το γιο του Θεού και τα έχουν. Και συναντιέται ο Θεός με τον διάβολο. Είναι ο άρθιμος της μύτης, ρε Αντώνη, και έρχεται. Μην μας το κάνεις αυτό το παιδιά. Δεν μπορώ Παρασκευή βράδυ τον άρθιμο. Σταμάτα! Η κόρη του διαβόλου λοιπόν τα έχει με το γιο του Θεού. Συναντιούνται ο Θεός με τον διάβολο και του λέει ο διάβολος του Θεού: εσύ, το ξέρεις ότι η κόρη μου τα έχει με το γιο σου? Και λέει ο Θεός: ας το διάλογο. Και λέει ο διάβολος: μα το Θεό. Παναγία μου, τι είναι αυτό που μας έχει πιάσει σήμερα? Τώρα είπες ανέκδοτο το οποίο μας έστειλαν και μας έστειλαν και αυτό με την Εθνική Ελεφάντο. Ναι, αυτό με την Εθνική Ελεφάντο, μια που ήμασταν με τους ελέφαντες και είχαμε όλο αυτό το σερί με τους ελέφαντες και τα μυρμήγκια, να το πούμε και αυτό. Γιάννη, δηλαδή είναι δικό της. Δεν ήταν ο κλασικός αγώνας ζούγκλα. Παίζανε όλα τα ζώα. Τελικός, ας πούμε. Και αφού έγινε το τουρνά, παίζανε οι ζεύρες με τις αντιλόπες, τα λιοντάρια με τα αυτά και τα λοιπά. Και στο τελικό φτάσανε στα μυρμήγκια με τους ελέφαντες. Και ο αγώνας ήταν αμφίροπος. Δηλαδή φτάσαμε, ας πούμε, στο 85 να σου πω και ήταν 0-0. Και μπαίνει μέσα ο Ροναλντίνο των μυρμηγκιών, άλλο πράγμα. Τους κάνει σκόνη εκεί στο κέντρο, φεύγει μπροστά, πλαγιοκοπεί από τη δεξιά μεριά και φεύγει το center back τώρα των ελεφάντων, καρατιά, καραγκούνης, ντάου το δίνει μία και τον κάνει, πατάει πάνω και χοροπηδάει 3 ώρες. Μπέσα μέσα όλοι, έξαλλος βγαίνει στη μέση του κέντρου προπονητής του Μυρμηγκιού και λέει: έτσι είσαι ρε, γουστάρετε να παίξουμε κι εμείς έτσι βρώμικα, παγκές έλετε. Μάλλον δεν θα συνεχίσουμε μετά. Έλα, πείτε την αλήθεια, δεν ήρθατε για εκπομπή. Έλα, πες ένα ανέκδοτο από εκεί που είσαι. Τι είπαν οι ελέφαντες όταν είπε ο Ταρζάν, συγγνώμη, όταν είδε τους ελέφαντες να έρχονται τον απέναντι λόφο. Είπε να οι ελέφαντες έρχονται τον απέναντι λόφο. Περιμένετε. Τι είπε ο Ταρζάν όταν είδε τους ελέφαντες να έρχονται τον απέναντι λόφο και φορούσαν γυαλιά ηλίου? Τι είπε? Τίποτα, δεν τους γνώρισε. Δεν προλαβαίνω να πω ανεκδοτάκι. Ήσουν ανιός και γέρασες, Αντώνη μου, με τα ανέκδοτα του Στάθη. Πες ευγενία, μπας και προτιμήσεις εσένα. Πάμε στο ίντερνετ. Ο Κυριάκος από την Ξάνθη μας Τουλάχιστον η έχει ίδια στείλει. τιμωρία σε σένα αποκτάει και άλλη διάσταση.